Γεια σας και πάλι παιδιά, καλώς ήρθατε σε ένα νέο βιντεάκι. Είμαι ο Κωνσταντίνος από τους The Big Four και σήμερα θα δούμε ένα PC build κοντά στα 360 ευρώ. Ας ξεκινήσουμε με τη μητρική μας, όπου θα χρησιμοποιήσουμε από τη Gigabyte την B550M DS3H, όπου είναι Micro ATX με AM4 socket. Τα θετικά της είναι ότι έχει 4 slot για RAM και 2 θέσεις για M2 NVMe δίσκους, το οποίο καθιστά τη μητρική αρκετά future proof, καθώς και περιλαμβάνει 4 USB 3 θύρες αλλά και 4 USB 2 θύρες, μία PS2, μία DVI-D και μία HDMI για την εικόνα μας, τη θύρα Ethernet για το ίντερνετ και τον ήχο μας. Μία πολύ καλή μητρική για τα λεφτά της, όπου ξεκινάει από τα 87 ευρώ και 25 λεπτά. Έπειτα για επεξεργαστή θα χρησιμοποιήσουμε το Ryzen 5 5600G στα 3,9 GHz εξαπύρινος με 12 threads, όπου φτάνει μέχρι και τα 4,4 GHz, και χρησιμοποιεί τα Radeon Vega 7 Graphics, τα οποία είναι πολύ δυνατά γραφικά για να τρέξουν σε ικανοποιητικά γραφικά διάφορους δημοφιλείς τίτλους όπως Fortnite, PUBG, CSGO και LOL, καθώς και άλλα τέτοια παιχνίδια. Να σημειώσω ότι για το budget αυτό δεν μπορούσαμε να χρησιμοποιήσουμε μια ανεξάρτητη κάρτα γραφικών και γι' αυτό στηριχτήκαμε στο συγκεκριμένο επεξεργαστή, ο οποίος χρησιμοποιεί μέχρι τώρα τα καλύτερα ενσωματωμένα γραφικά της αγοράς. Συνεχίζουμε με το επίσης, ξέχασα να σημειώσω ότι η κατώτατη τιμή από την οποία ξεκινάει είναι στα 116,98 ευρώ. Τώρα συνεχίζουμε με το κουτάκι μας, όπου είναι το Case Innovator Rainbow 2 στα 34,90 ευρώ. Είναι ένα πολύ καλό κουτάκι, καθώς έχει μια USB 3, 2 USB 2, ήχο, λίγο RGB, πλαϊνό τζάμι, υποστηρίζει και Mini ATX και Micro ATX αλλά και ATX μητρικές, καθώς και 2 SSD δίσκους αλλά και 2 HDD. Ένα πραγματικά πολύ καλό κουτάκι για τα λεφτά του, στα 34,90. Συνεχίζουμε με τις RAM, όπου θα χρησιμοποιήσουμε από την G-Skill στα 16 GB στα 3200 MHz, όπου η τιμή από την οποία ξεκινάνε, βασικά στην οποία κοστολογούνται, είναι στα 31 ευρώ και 35 λεπτά. Πολύ καλές RAM για τα λεφτά τους. Συνεχίζουμε με τον αποθηκευτικό μας χώρο, που θα χρησιμοποιήσουμε έναν M2 NVMe στο 1 TB, το οποίο είναι ο Patriot P300. Ένας πολύ καλός δίσκος, όπου μπορεί να τρέξει πολύ γρήγορα και τα Windows αλλά και τα παιχνίδια σας, στα 42,90 ευρώ. Συνεχίζουμε με το τροφοδοτικό του PC Build μας, όπου είναι από την Be Quiet το System Power 10 στα 450W, το οποίο είναι και 80 Plus Bronze. Και επίσης ένα πολύ μεγάλο θετικό του συγκεκριμένου τροφοδοτικού είναι ότι το eShop του δίνει και 5 χρόνια εγγύηση, το οποίο σημαίνει ότι είναι και ένα αρκετά αξιόπιστο και καλό τροφοδοτικό. Όχι μόνο γι' αυτό, αλλά και το ότι έχει και μια πιστοποίηση 80 Plus Bronze. Αυτό ήταν το build μας. Να υπολογίσουμε κιόλας για τις τιμές, να επιβεβαιωθούμε κιόλας ότι το build ανέρχεται κοντά στα 360 ευρώ. Για τη μητρική μας, η μητρική ξεκινάει, όπως βλέπουμε και εδώ πέρα, από τα 87 και 25. Ο επεξεργαστής μας από τα 116 και 98. Το κουτάκι στα 34 και 90 είναι. Η RAM στα 31 και 35. Ο δίσκος μας στα 42 και 90. Και το τροφοδοτικό μας στα 46 και 88. Και όπως βλέπουμε είναι όντως κοντά στα 360 ευρώ, 360 ευρώ και 26 λεπτά, οπότε μια χαρά. Να σημειώσω όμως ότι στην τιμή αυτή δεν υπολογίζονται ούτε τα κόστη των μεταφορικών αλλά ούτε και της αντικαταβολής. Αν δηλαδή τα παραγγείλετε ή αν πάτε από τα καταστήματα και τα πάρετε εσείς, τότε δεν χρειάζεται να πληρώσετε ούτε μεταφορικά αλλά ούτε και αντικαταβολή. Βέβαια το eShop, άμα παραγγείλετε πράγματα από το eShop και όπως σας έχω προτείνει εγώ να τα πάρετε κάποια πράγματα από το eShop και τα παραγγείλετε να σας έρθουν σε eShop κατάστημα της περιοχής σας,
τότε δεν πληρώνετε ούτε κόστη μεταφορικών αλλά ούτε και την καταβολής. Βέβαια στο Scrooge εδώ πέρα θα πληρώσετε και κόστη μεταφορικών αλλά και αντικαταβολής. Να σημειώσω ότι ούτε το eShop αλλά ούτε και το Scrooge είναι χορηγή του βίντεο. Απλώς εγώ τα χρησιμοποιώ τα συγκεκριμένα site γιατί έχουν προϊόντα σε αρκετά καλές τιμές. Αυτό ήταν το βίντεο, φίλοι μου. Μην ξεχάσετε να κάνετε ένα subscribe, να πατήσετε την καμπανίτσα για να σας έρχονται ειδοποιήσεις, ένα share για να το δουν οι φίλοι σας, ένα like σε αυτό το βίντεο και ένα comment για να μας πείτε σχετικά με αυτό το build άμα σας άρεσε, άμα θα το προτείνατε σε κάποιον φίλο σας, και άμα θα θέλετε να δείτε και άλλα τέτοιου είδους βιντεάκια στο μέλλον. Αυτά λοιπόν, φίλοι μου, ως το επόμενο, γεια σας.